Λοιπόν, να πούμε 5 πράγματα για αυτά τα οποία θα γίνουν τις επόμενες μέρες που έχουν σχέση με το σεμινάριο. Αλλά δεν αφορά αυτό μόνο αυτούς οι οποίοι λαμβάνουν μέρος στο σεμινάριο. Μας αφορά όλους. Και λέω στη σημερινή παρουσίαση εχθρός πρώτων των πυλών είναι γιατί ήδη έχουμε πάρει αρκετές επαφές από ανθρώπους που ενδιαφέρονται για το σεμινάριο του Internet Marketing που έχουμε το άλλο Σαββατοκύριακο και θα έρθουν και άλλες πολύ περισσότερες, επομένως θα έχουμε εγγραφές, θα έχουμε κόσμο ο οποίος θα εμφανιστεί και ο οποίος περιμένει από εμάς να είμαστε επαγγελματίες. Προσέξτε, είτε συμμετέχετε στο σεμινάριο με διαφήμιση, είτε δεν συμμετέχετε με διαφήμιση, είτε ασχολείστε είτε όχι, είναι η ίδια διαδικασία. Καταρχήν, ο σκοπός που κάνουμε το σεμινάριο εμείς δεν είναι γιατί θέλουμε να επιμορφώσουμε τον κόσμο για το Internet Marketing. Ο σκοπός είναι για να κάνουμε εγγραφές. Και επειδή ένας τρόπος να κάνεις εγγραφές είναι να κάνεις παρουσιάσεις σε ανθρώπους που τους ενδιαφέρει να αυξήσουν το εισόδημά τους, να ασχοληθούν με δικτυακό marketing κλπ. Όπως είμαστε οι περισσότεροι που ξεκινήσαμε πριν από 3 χρόνια, δηλαδή ήμασταν μέσα σε μια διαδικασία δικτυακή και ψάχναμε κάτι καλύτερο, αλλά αυτή είναι η μία μέθοδος. Η άλλη μέθοδος όμως είναι να βρω ανθρώπους οι οποίοι θα χρησιμοποιήσουν τα προϊόντα μου και εφόσον εγώ έχω τη δυνατότητα από ανθρώπους οι οποίοι θα χρησιμοποιήσουν τα προϊόντα και πληρώνουν τη συνδρομή τους, να δημιουργώ μια ομάδα με συνεργάτες ουσιαστικά, να αυξήσω τις εγγραφές, προωθώντας τα προϊόντα μου. Άρα να ξεκαθαρίσουμε ότι ο σκοπός μας είναι να γίνουν εγγραφές. Δεν είναι ο σκοπός μας απλώς να μιλάμε με τους ανθρώπους. Τώρα, όπως έχουμε πει, έχουμε 2 ομάδες διαφημίσεων, βορράς-νότος, που τις έχουν αναλάβει πάρα πολύ ευγενικά στο νότο ο Σωτήρης ο Κόκορης, με ό,τι βασανιστήρια τον υποβάλλει η ευγενία, γιατί μην νομίζω ότι ξέφυγε, και στο βορρά το έχουν αναλάβει ο Γιάννης ο Αποστολίδης με τον Σωτήρη το Δέδε, και ασχολούνται με όλη τη διαδικασία των διαφημίσεων, να στείλουν τις επαφές, ιστορίες κλπ. Και υπάρχουν και 5 ομάδες από το Automated Webinar που είχαμε πει την προηγούμενη φορά. Οι 3 θα δουλέψουμε επάνω, είμαστε οι βόρειοι, και οι 2 είναι οι νότιοι. Ένα σημαντικό για όσους έχετε εμπλακεί στις διαφημίσεις είναι να ξέρετε σε ποια ομάδα ανήκετε. Δηλαδή, μην ρωτάτε τον έναν και τον άλλον εάν δεν είναι στην ομάδα σας, για να ξέρει να σας βοηθήσει. Αυτό που είναι σημαντικό να ξέρετε κι εσείς ήδη, γιατί θα σας ρωτήσουν, είναι τη θεματολογία. Δηλαδή, τι ακριβώς θα έχει αυτό το σεμινάριο. Ξέρετε, θα έχει 6 διαφορετικές ενότητες. Η πρώτη ενότητα θα αναφέρεται στο online εισόδημα. Πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε εισόδημα από το ίντερνετ. Η δεύτερη ενότητα θα αναφερθεί στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δηλαδή Facebook, Twitter, LinkedIn, Instagram, Pinterest κλπ. Η τρίτη ενότητα θα αφορά διαφήμιση με το Facebook, η τέταρτη διαφήμιση με το Google AdWords, η πέμπτη θα αναφερθεί ολοκληρωτικά στην έννοια του αγωγού πωλήσεων και η έκτη ενότητα θα είναι η δική μας πρόταση του πώς μπορεί κάποιος, χρησιμοποιώντας συγκεκριμένα εργαλεία, να μπορέσει να αναπτύξει τη δραστηριότητά του σύμφωνα με αυτά τα οποία έχουμε πει στις προηγούμενες ενότητες. Αυτό μπορεί να μην το πείτε έτσι, να το πείτε διαφορετικά, αλλά πρέπει να ξέρετε λίγο ποιες είναι οι ενότητες. Γι' αυτό και σας έχω στείλει και τα αρχεία, σας έχω στείλει και βίντεο και αρχείο να μπορείτε να το διαβάζετε στον υπολογιστή σας ή να το εκτυπώσετε, ώστε όταν θα σας ρωτήσουν να μπορείτε να απαντήσετε. Είναι σημαντικό, παιδιά, ο άλλος που μιλάμε να καταλαβαίνει ότι έρχεται σε επαφή με κάποιον άνθρωπο ο οποίος έχει σχέση με την υπόθεση αυτή. Τουλάχιστον έχει σχέση με την οργάνωση. Μπορεί να μην είναι ο ομιλητής, να μην είναι ο άνθρωπος ο οποίος ξέρει όλες τις λεπτομέρειες, αλλά έχει σχέση με την οργάνωση. Και επίσης, όσοι έχετε εμπλακεί με διαφήμιση, αλλά και οι υπόλοιποι, εφόσον έχετε το Olympic Marketing System, να έχω ετοιμάσει το δικό μου Olympic Marketing System και να είμαι έτοιμος για υποδοχή συμμετεχόντων. Δηλαδή, ήδη ξεκινώντας οι επαφές που μας έρχονται από τον Σωτήρη και τον Σωτήρη, πρέπει εμείς να τους περάσουμε μέσα στο Olympic Marketing System, στο OMS, για να μπορέσουμε να τους πάρουμε ένα τηλέφωνο και να αρχίσει η διαδικασία να παίρνουν μηνύματα αυτόματα κλπ. Δηλαδή, έχουμε μια ολόκληρη κατάσταση η οποία έχει δημιουργηθεί. Γι' αυτό πρέπει ήδη να είμαστε έτοιμοι. Τα είπαμε και την προηγούμενη φορά, αλλά τώρα είμαστε ακριβώς στη μέση της διαδικασίας. Και προσέξτε κάτι. Μόλις αυτή η διαδικασία ολοκληρωθεί αυτό το διάστημα, εφόσον όλα τα πράγματα κυλήσουν μαζί με τα προβλήματα που θα έχουμε ομαλά, όπως μου έλεγε προχθές ο Χάρης ο Παπαδόπουλος, μου λέει: κοίταξε να δεις, έχει γίνει τόσο καλή δουλειά σε αυτό σαν αντίληψη, που μπορούμε να το τρέχουμε κάθε μήνα. Δηλαδή, μπορούμε κάθε μήνα να λέμε ότι εμείς την τάδε του μηνός έχουμε ένα σεμινάριο Internet Marketing, γιατί θα λειτουργεί με το Automated Webinar. Δεν χρειάζεται να κλείσουμε ξενοδοχείο, να πάμε κλπ. Και απλώς θα ασχολούμαστε με τη διαφήμιση. Και αν έχουμε έτοιμα τα autoresponder και έχουμε μάθει τη διαδικασία, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να λέμε καλησπέρα σας, τι κάνετε κύριε Γιώργο, πολύ καλά, μπράβο, θα σας ενδιαφέρει το Internet Marketing κλπ. Δηλαδή να μάθουμε να μιλάμε και να τα στείλουμε. Δεν έχουμε τίποτα άλλο να κάνουμε. Θα είμαστε 100%
σε αυτό που πρέπει να είναι ένα internet marketer. Αν θέλετε να πληρώσετε και μια γραμματεία να σας κάνει για τη δουλειά, μπορείτε να απευθυνθείτε στην Ινδία, να βάλετε call centers, να παίρνουν τηλέφωνο για εσάς. Δηλαδή, όντως, θα ήταν φανταστικό, Το φαντάζεστε αυτό, να έχει ας πούμε 50-60% επαφές, τώρα βαριέσαι να πάρει. Γιατί άμα ασχολείσαι πολλά χρόνια. Άμα δεν ασχολείσαι πολλά χρόνια, να πάρει εσύ τηλέφωνο γιατί δεν κάνει και τίποτα άλλο. Αλλά άμα ασχολείσαι πολλά χρόνια και βαριέσαι να έχει ένα call center, καλημέρα σας καλούμε για το σεμινάριο Internet Marketing που ρωτήσατε. Λοιπόν, τα σημεία τονισμού. Σας είπα ότι αυτά πρέπει να τα εκτυπώσετε και να τα έχετε μαζί σας. Και σαφέστατα, όταν πάρουμε τηλέφωνο και μιλήσουμε με κάποιον άνθρωπο, θα το ρωτήσουμε καταρχήν εάν είδαν τη σελίδα. Γιατί κάθε φορά που κάποιος αφήνει τα στοιχεία του στη διαφήμιση, τον πάει κατευθείαν σε μια σελίδα πώλησης από αυτές που έχουμε φτιάξει. Εάν είδαν τη σελίδα, εάν είδαν τα 6 σημεία κλειδιά, πατώντας κλικ δεξιά-αριστερά κλπ., τα βίντεο τα διάφορα, τις μαρτυρίες που υπάρχουν μέσα, μπορεί να πει ο άλλος: δεν είδα τίποτα. Το πάτησα, άφησα τα στοιχεία μου και έφυγα. Συνήθως αυτό συμβαίνει. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εμάς μας ενδιαφέρει ότι θα κάνουμε την ερώτηση δείχνοντας ότι ξέρουμε τι ακριβώς μιλάμε. Και επίσης, αν είδατε και την προσφορά μας. Δηλαδή, έχουμε μια εκπληκτική προσφορά. Μπορείτε να ξεκινήσετε και από 320 ευρώ να πάρετε αυτό το σεμινάριο μόνο με 80, που είναι εξαιρετικό. Ναι, για πείτε μου μερικά πράγματα. Κοιτάξτε να δείτε, το σεμινάριο αυτό θα γίνει online. Δηλαδή, θα το παρακολουθήσετε από το σπίτι σας ή από το γραφείο σας, όπου θέλετε εσείς. Μπορείτε να επιλέξετε εσείς το χώρο και σε συγκεκριμένους χρόνους που έχουμε μέσα στο Σαββατοκύριακο, στις 17 και στις 18. Επομένως, έχετε μεγάλο πλεονέκτημα του χώρου και του χρόνου. Οι ομιλητές οι οποίοι θα μιλήσουν στο σεμινάριο είναι επαγγελματίες στο internet marketing και στο αντικείμενο τους ο καθένας. Επομένως, μπορείτε να έχετε την καλύτερη ενημέρωση για το κάθε αντικείμενο. Μιλάνε από εμπειρία και όχι από θεωρία. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα στο σεμινάριό μας είναι ότι μπορείτε να το επαναλάβετε μέσα στις επόμενες 48 ώρες και επομένως, όποια ενότητα σας ενδιαφέρει ιδιαίτερα, να την ξαναδείτε. Αυτό σημαίνει ότι τα χρήματά σας θα πιάσουν τόπο. Δεν πρόκειται δηλαδή να πείτε ότι επειδή απουσίασα ή κάτι μου συνέβη, το έχασα το σεμινάριο. Θα το δείτε οπωσδήποτε. Στο τέλος του σεμιναρίου θα έχετε ένα εξαιρετικό δώρο, το οποίο όντως θα σας εκπλήξει και θα σας εντυπωσιάσει. Από εδώ και κάτω, όπως βλέπετε, τα έχω βάλει σε πιο γκρι, έως τελείως γκρι, γιατί δεν είναι απαραίτητο να τα πούμε. Δηλαδή, αν πει σημειώσεις θα μας δώσετε, βεβαίως στο τέλος κάθε περίοδου θα σας δίνουμε σημειώσεις, αλλά μπορείτε να κρατάτε κι εσείς. Βεβαίως η παρακολούθηση υπάρχει το σεμινάριο. Βεβαίως, εάν το θέλετε, θα σας δώσουμε. Παρότι, όπως ξέρετε, αυτές οι βεβαίωσεις δεν πιστοποιούν κάτι το ιδιαίτερο, δεν πιστοποιούν γνώση, απλώς είναι μια βεβαίωση παρακολούθηση. Αλλά θα σας δώσουμε, άμα θέλετε. Επίσης, στο άμεσο, δηλαδή τώρα ανάλογα με το βαθμό δυσκολίας που έχεις, σκεφτόμαστε να οργανώσουμε και σεμινάρια για προχωρημένους. Δηλαδή, από αυτά που θα δείτε αυτό το σεμινάριο, εφόσον τα βάλετε σε εφαρμογή, μέσα στο επόμενο τρίμηνο, πιθανότατα θα έχουμε και άλλο σεμινάριο, το οποίο θα είναι για προχωρημένους και θα μπορείτε να κάνετε το επόμενο βήμα σας. Δηλαδή, με μία σειρά να τα πούμε όλα. Τώρα, το τελευταίο που είναι τελείως αχνό, το έχω βάλει επίτηδες εκεί. Γιατί, αφού έχει πληρώσει, είναι καλό να το πούμε, ξέρεις κάτι. Χρειάζεσαι λίγη ησυχία. Δηλαδή, την ώρα που παρακολουθείς το σεμινάριο, να μην έρθει εκεί το παιδί, μαμά, θέλω τόσο, μαμά. Δηλαδή, σκότωσέ το. Πυροβόλα το κατευθείαν. Είναι ώρα. Αυτό χρειάζεται να το πούμε του ανθρώπου, γιατί οι περισσότεροι δεν το καταλαβαίνουν. Σου λέει: δικός μου χώρο είναι ωραία, θα κάθομαι και αυτό, θα βλέπω και το μάτι, θα παρακολουθώ και το σεμινάριο. Δεν είναι έτσι. Άμα προσπαθείς να παρακολουθήσεις κυρίως το Χάρη και τον Γιάννη, που θα μιλάνε για διαφημίσεις και για τέτοια πράγματα, και όχι τι είναι τα hashtags και πώς κάνουμε εγγραφή στο Pinterest, και νομίζεις ότι θα βλέπεις και το μάτς την Ολυμπιακάρα, δεν υπάρχει περίπτωση, ξέχασέ το. Θα είσαι πολύ πετυχημένος Ολυμπιακός. Άρα λοιπόν τα σημεία τονισμού, να είμαστε έτοιμοι να μπορούμε να μιλήσουμε. Παιδιά, σήμερα αναφέρομαι καθαρά στο τι θα λέμε και πώς θα μιλάμε στους ανθρώπους. Αυτό μας ενδιαφέρει. Τα υπόλοιπα μας έχει γυρίσει, πώς το λέτε, μας έχει αποτρελάνει η ευγενία μέχρι να τα φτιάξουμε. Τώρα έχει τρελάνει και τον Κόκορη εκεί που είναι, θα τρελάνει και εμένα. Δηλαδή, καταρχήν, καταλαβαίνετε τι έχει γίνει. Εσείς κάντε αυτό που πρέπει να κάνετε. Τώρα, υπήρξαν ορισμένες απορίες που μου εκφραστήκαν κατά διαστήματα. Δηλαδή, το ένα κομμάτι ήταν το εξής. Υπάρχει offline διαδικασία για το σεμινάριο. Δηλαδή, αν εγώ δεν έχω διαφήμιση, μπορώ να. Δεν θέλω να μπω σε διαφήμιση, αυτό μπορώ να το κάνω βεβαίως. Κάλλιστα μπορείτε να πάτε σε επιχειρηματίες, σε επαγγελματίες ή σε ανθρώπους που ενδιαφέρονται γενικά να μάθουν και να τους πείτε ότι κοίταξε να δεις κάτι. Εγώ είμαι σε μια ομάδα η οποία οργανώνει ένα σεμινάριο Internet Marketing. Θα σε ενδιαφέρε? Ναι, γιατί όχι. Πολύ ωραία. Δώσε 80 ευρώ. Καλά, δεν θα το πούμε έτσι, αλλά λέμε. Το σεμινάριο κάνει 320, αλλά έχουμε μια ιδιαίτερη προσφορά 80 και είπα: δώσε μου και τα στοιχεία σου, θα σου στείλω λεπτομέρειες για το σεμινάριο. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι δεν μπορούμε να το κάνουμε offline. Εάν έχετε επιχειρηματίες, επαγγελματίες οι οποίοι ασχολούνται, οι οποίοι έχουν μπει κατά καιρούς, οι οποίοι έχουν μπει σε άλλα σεμινάρια,
Σαφέστατα μιλήστε τους γιατί μπορεί να τους ενδιαφέρει. Δεν θα... Αυτό τώρα αφορά κυρίως αυτούς που δεν κάνουν διαφήμιση. Γιατί αυτοί που κάνουν διαφήμιση έτσι κι αλλιώς θα έχουν επαφές. Αλλά αυτοί που δεν κάνετε διαφήμιση, αυτοί που δεν έχετε ασχοληθεί μέχρι τώρα, σας αφορά. Εφόσον υπάρχουν επιχειρήσεις. Αν δεν κάνετε τίποτα, δεν σας αφορά, είσαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι γιατί δεν κάνετε τίποτα. Τώρα, αυτοί που κάνουν διαφήμιση και έχουν και OMS και Internet Marketing και Super Trooper και Duper και τα υπόλοιπα, και αυτούς τους αφορά. Δηλαδή, αν έχεις εσύ συστήσει 5-10 επιχειρήσεις, γιατί δεν σε αφορά, σε αφορά. Τώρα, μπορώ να κάνω αναρτήσεις για το σεμινάριο στη σελίδα μου ή στο προφίλ μου στο Facebook. Όχι, μπορείς, επιβάλλεται. Να κάνω, λέει ο άλλος, και κάποιο event που λέει, ξέρετε, δημιουργήστε μια συνάντηση. Κάντε ό,τι θέλετε. Αρκεί όταν πατήσει κάποιο το κουμπί να τον πηγαίνει εκεί που πρέπει. Μπορώ να ενημερώσω γνωστούς με μηνύματα, SMS, Viber, Messenger, περιστέρια να στείλω ταχυδρομικά, ό,τι θέλετε. Κάντε τα πάντα, ό,τι θέλετε. Μπορείτε να ενημερώσετε. Μην ξεχνάτε, ο σκοπός μας είναι στο συγκεκριμένο σεμινάριο. Πρώτα παίρνω τα λεφτά και μετά παρακολουθεί σεμινάριο. Είναι ακριβώς το ανάποδο από αυτά που κάνουμε μέχρι τώρα. Επομένως, αν έχω πάρει εγώ τα λεφτά, θα γίνει η εγγραφή του έτσι κι αλλιώς η τρίμηνη. Οπότε από εκεί και πέρα το παιχνίδι παίζω καλύτερα εγώ. Έχουμε συγκεκριμένη περιοχή στην Ελλάδα να στοχεύσουμε, να πάρω τηλέφωνο κάποιον που είναι μακριά. Δεν υπάρχει μακριά. Προχθές μου έλεγε ο Χάρης ότι αυτό το σεμινάριο έτσι όπως είναι μπορούσε κάλλιστα να το κάνουμε προώθηση σε Έλληνες του εξωτερικού. Γιατί δεν θα μπορούσε ένας Έλληνας στην Αμερική ή στην Αυστραλία ή στη Γερμανία, ο οποίος ενδιαφέρεται να μάθει Internet Marketing, να μην δει αυτό το σεμινάριο? Τι θα άλλαζε στη ζωή του, αφού είμαστε παγκόσμια δραστηριότητα? Επομένως, αν έχετε κάποιον ο οποίος βρίσκεται στην άλλη μεριά του κόσμου, σαφέστατα ενημερώστε τον για το σεμινάριο. Τώρα θα πει κάποιος, μα στην Αμερική πώς θα μου πληρώσει το 80 ευρώ? Θα βρει τρόπο. Ας πληρώσει με το PayPal. Υπάρχουν χιλιάδες τρόποι. Τώρα δεν έχω κάνει διαφήμιση. Μπορώ να συμμετέχω στο σεμινάριο, βεβαίως. Όσοι δεν είσαστε στις ομάδες των διαφημίσεων, αλλά θέλετε να παρακολουθήσετε το σεμινάριο, θα μιλήσετε με τους αναδόχους σας. Γιατί το λέω αυτό? Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που κατά καιρούς έχουν γραφτεί σε αυτές τις ομάδες, αλλά δεν ανήκουν στην ομάδα. Προσέξτε κάτι. Είναι γραμμένοι μεν στην OGI, είναι στη δική μας γραμμή, αλλά δεν ανήκουν στην ομάδα. Ανήκουν στην ομάδα αυτοί που ανήκουν στην ομάδα. Αυτοί δηλαδή οι οποίοι συμμετέχουν στις εκδηλώσεις, στα σεμινάρια, στα webinar, αυτοί ανήκουν στην ομάδα. Μερικοί δεν ανήκουν. Δηλαδή υπάρχουν άνθρωποι που εγώ έχω πει το εξής, ότι κοίταξε να δεις κάτι. Εάν ανανεώσεις ή αναβαθμίσεις, κερδίζεις και ένα σεμινάριο. Σε ποιους το έχω πει? Σε αυτούς που δεν τους ενδιαφέρει η OGI επαγγελματικά. Δηλαδή, επαγγελματικά εννοώ για να βγάλουν χρήματα από την OGI. Αυτοί που πήραν και απλώς πήραν τα εργαλεία, το ότι πήραν έναν κωδικό δεν γίνανε συνεργάτες μας. Αυτοί λοιπόν, εάν αναβαθμίσουν, να μια καλή πρόθεση μπορεί να κάνετε, εάν αναβαθμίσεις ή αν ανανεώσεις για το επόμενο τρίμηνο, μπορείς να συμμετέχεις και σε αυτό το σεμινάριο. Διαφορετικά, γιατί να συμμετέχει? Επειδή απλώς σου αγόρασε ένα OMS και κάνει, ξέρω εγώ, 5 διαφημίσεις. Προσέξτε, άλλο είναι ο Αντώνης, ο Βασίλης, ο Άλεξ, ο Δημήτρης, ο Διονύσης, ο Γιώργος, η Μαρία. Άλλο είσαστε εσείς και άλλο είναι αυτοί οι οποίοι απλώς γραφτήκανε για να χρησιμοποιήσουν το OMS και από εκεί και πέρα αυτό τους ενδιαφέρει, δεν συμμετέχουν πουθενά. Έτσι νομίζω εγώ. Αν θέλετε εσείς κάνετε το διαφορετικά. Δεν έχω κάνει διαφήμιση. Μπορώ να φέρω υποψήφιους? 100% το απαντήσαμε παραπάνω. Πώς να συνδέσω παρουσιάσεις που κάνω και σεμινάριο, πώς να το προωθήσω? Είναι πάρα πολύ απλό. Είπαμε δύο περιπτώσεις. Η μία είναι: με ενδιαφέρει να μάθω για το Internet Marketing. Μπράβο, συγχαρητήρια, πληρώνεις 80 ευρώ και σου κάνουμε και δώρο 3 μήνες το OMS. Δεύτερη περίπτωση. Κάνω παρουσίαση για Olympic Idea, για OMS, για ό,τι κάνεις και λες: εάν κάνεις εγγραφή τρίμηνη, έχεις και δώρο ένα σεμινάριο το άλλο Σαββατοκύριακο, το οποίο έχει αξία στην πραγματικότητα 320 ευρώ. Εγώ έχω κάποιο παιδί που μου ζήτησε να κάνει εγγραφή στην Κρήτη, μηνιαία, και τον σμπρώχνω όσο μπορώ να το κάνει τουλάχιστον τριμηνιαία, γιατί θα συμβούν τα εξής δύο πράγματα. Πρώτον, θα είναι τρίμηνη εγγραφή, δεν θα είναι μηνιαία, που ξέρετε, εγώ εδώ αυτό στην Κρήτη και τελικά δεν θα μπορούμε να συνοηθούμε, μέσα σε ένα μήνα περνάει πολύ γρήγορα ο μήνας. Κυρίως για μένα που έχω άλλες δουλειές να κάνω. Το δεύτερο είναι ότι εάν κάνει την τρίμηνη εγγραφή, θα παρακολουθήσει το σεμινάριο Internet Marketing, θα μάθει πράγματα τα οποία θα πρέπει να του τα εξηγήσω εγώ αργότερα με βίντεο και με λεπτομέρειες, ενώ αυτό θα τα μάθει κατευθείαν από το σεμινάριο. Άρα θα έχω κερδίσει και εγώ το χρόνο μου. Και αυτό ταυτόχρονα, αντί να πληρώνει λεφτά δεξιά και αριστερά, θα τα έχει πάρει με μια τρίμηνη εγγραφή. Οπότε το προωθώ σαν τρελός. Βγαίνοντας έξω να κάνετε παρουσιάσεις των 30 δευτερολέπτων, των 5 λεπτών, των 7 λεπτών, των 15 λεπτών, δεν ξέρω ο φιλήμωνας εκεί που μου έλεγε πόσες ώρες θέλει για να κάνει την παρουσίαση. Αυτά προωθήστε το. Εάν κάνεις εγγραφή, έχεις δυνατότητα να παρακολουθήσεις και ένα εξαιρετικό σεμινάριο 17 και 18 του μηνός πάνω στο Internet Marketing.
Εάν έχετε καμία απορία, σημειώστε τη στο chat. Δεν ακούμε. 1-2, 1-2. Ξαναλέω το τελευταίο. Λέω, αν έχετε κάποια απορία, εάν θέλετε, σημειώστε στο chat και να την απαντήσουμε και τώρα. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Έτσι κι αλλιώς θα σας στείλω το βίντεο, παιδιά, οπότε δεν υπάρχει πρόβλημα σε αυτό. Λοιπόν, αυτό που έχω να σας πω είναι ότι μετά την τελευταία επίθεση που έχει κάνει η Ευγενία και στο Κόκορη, αποφάσισε ο Κόκορης να πάμε μαζί στο Survivor. Διότι δεν γλιτώνει κανένας. Όποιος επιβιώσει θα επιβιώσει. Κατά τα άλλα είμαστε σε επίθεση. Λοιπόν, σας βάζω μουσική να ακούσετε και πάμε στα νέα της οικογένειας.